Γεια σας, καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον έρωτα και την ψυχή. Μια μυθική ιστορία αγάπης. Ο έρωτας και η ψυχή είναι ένα μυθοπλαστικό ζευγάρι που βασανίστηκαν πολύ μέχρι να μπορέσουν να χαρούν την αγάπη τους ανεμπόδιστα. Μία φορά και έναν καιρό ζούσαν σε μια πολιτεία μεγάλη, πλούσια και δυνατή, ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα. Η μικρότερη από τις 3 κόρες τους την έλεγαν ψυχή. Ήταν τόσο όμορφη που μόνο με τη θεά Αφροδίτη μπορούσε να παραβληθεί. Έτσι, όποιος την έβλεπε έπεφτε θαμπομένος και προσκυνούσε σαν να είχε μπροστά του την ίδια τη θεά. Με τον καιρό όλοι πίστεψαν πως η ψυχή δεν ήταν παρά η ίδια η θεά του έρωτα που είχε κατέβει στη γη. Τα ιερά της Αφροδίτης στην Πάθο, στα Κύθυρα, στη Κίλδο ερημώθηκαν. Οι προσευχές λησμονήθηκαν. Οι θυσίες σταμάτησαν. Ο κόσμος που λάτρευε πριν τη μεγάλη θεά σαγηνεύτηκε από την ομορφιά της θνητής και αυτήν προσκυνούσε και λάτρευε. Η Αφροδίτη δεν άντεξε την προσβολή και αποφάσισε να εκδικηθεί. Πρόσταξε λοιπόν το γιο της τον έρωτα να χτυπήσει την αντίζηλό της με τα βέλη του και να τη κάνει να αγαπήσει παράφορα το πιο ασήμαντο και περιφρονημένο άνθρωπο του κόσμου. Έτσι, όπως άλλωστε γίνεται συχνά, η ομορφιά της ψυχής στάθηκε η αιτία της μεγάλης δυστυχίας. Όλοι οι νέοι έμειναν μαγεμένοι από τη χάρη της. Κανείς όμως δεν αποφάσισε να την κάνει γυναίκα του και η ψυχή έμεινε μόνη και έρημη. Οι 2 αδελφές της είχαν παντρευτεί πριν καιρό στα ξένα και η ψυχή, κλεισμένη στο παλάτι, έκλαιγε τη μοίρα της και καταργιόταν την ομορφιά της. Όταν ο βασιλιάς είδε και αποείδε, αποφάσισε να ρωτήσει το μαντίο του Απόλλωνα στη Μίλητο για τη τύχη της κόρης του. Η απάντηση του Θεού ήταν αλόκοτη και σκληρή. Έπρεπε να οδηγήσουν την ψυχή, νυφοστολισμένη, σαν να ήταν να παντρευτεί στο κάτω κόσμο, στη πιο ψηλή κορφή ενός έρημου και μακρινού βουνού. Εκεί θα συναντούσε το γαμπρό που της είχε τάξει το ριζικό της. Ένα πελώριο φίδι φτερωτό που προξενούσε φόβο και τρόμο, ακόμα και στο μεγάλο Δία. Τρόμαξε ο βασιλιάς, μήπως όμως μπορούσε να κάνει και αλλιώς. Έτσι όλος ο λαός μαζί με τους γονείς της τη συνόδεψε με κλάματα και μυρολόγια ως την κορφή του βουνού, όπου την άφησαν και έφυγαν. Τότε ο Ζέφυρος την ανασήκωσε και ταξιδεύοντας την πάνω από στεριές και θάλασσες την έφερε και την άφησε σε ένα μαγεμένο περιβόλι. Σε αυτό το περιβόλι η ψυχή πήγε να σεριανάει εδώ και εκεί, όταν ξαφνικά βρέθηκε μπροστά σε ένα ολόχρυσο παλάτι εντελώς αφύλακτο. Παρόλο το φόβο που ένιωθε, μπήκε μέσα και άρχισε να τριγυρίζει, ώσπου άκουσε μια φωνή: «Όλα όσα βλέπεις, κυρά μου, είναι δικά σου. Μη φοβάσαι, κάθισε να ξαποστάσεις και όταν θελήσεις να ολουστείς και να ανοιαστείς για την ομορφιά σου, φώναξέ μας να σε βοηθήσουμε. Εμείς είμαστε οι υπηρέτες σου. Η κάθε σου επιθυμία είναι για μας προσταγή». Πραγματικά, οι υπηρέτες έκαναν ό,τι μπορούσαν για να την υπερποιηθούν και να την διασκεδάσουν. Την βοήθησαν να λουστεί, της έστρωσαν πλούσιο τραπέζι και της τραγούδισαν, χωρίς όμως να τους δει. Τη νύχτα έφτασε ο άγνωστος άντρας της και μέσα στο βαθύ σκοτάδι την έκανε δική του. Προτού όμως ξημερώσει ακόμη, χάθηκε από κοντά της. Έτσι περνούσε ο καιρός. Την ημέρα οι αόρατοι υπηρέτες φρόντιζαν να μην της λείψει τίποτα και τη νύχτα ερχόταν ο μυστηριώδης εραστής της και την έκανε ευτυχισμένη. Στο μεταξύ οι γονείς της γερνούσαν μέσα στην απελπισία και στο πένθος. Κοντά τους είχαν έρθει οι 2 άλλες θυγατέρες τους και προσπαθούσαν μάταια να τους παρηγορήσουν. Αλλά και η ψυχή άρχισε να αισθάνεται δυστυχισμένη. Ολομόναχη την ημέρα να ζει
ανάμεσα σε αόρατα πνεύματα και το βράδυ να πλαγιάζει στην αγκαλιά ενός άντρα που ούτε για μια στιγμή δεν είχε αντικρίσει το πρόσωπό του. Στο τέλος, με δάκρυα και παρακάλια καταφέρνει η ψυχή να πείσει τον άντρα της μέσα στα χάδια να επιτρέψει να έρθουν, ας είναι και για λίγο καιρό, οι αδελφές της, για να τις κρατήσουν συντροφιά. Η άδεια δίδεται με έναν όρο όμως. «Μπορείς», της είπε, «να τους χαρίσεις ό,τι θέλουν από τα πλούτη του παλατιού. Μα μην πλανηθείς από τα λόγια τους και θελήσεις να με αντικρίσεις το φως. Θα με χάσεις για πάντα και θα γίνεις δυστυχισμένη». Η ψυχή του υπόσχεται να σεβαστεί την επιθυμία του. Άλλωστε και η ίδια τον έχει αγαπήσει στο μεταξύ και δεν θέλει να τον χάσει. Ξέρει ακόμη πως από τη διαγωγή της θα εξαρτηθεί και η φύση του παιδιού που έχει στα σπλάχνα της. Αν συμμορφωθεί με την εντολή του άντρα της, το παιδί που θα γεννήσει θα είναι αθάνατο. Αν όχι, θνητό. Ύστερα από λίγες ημέρες, οι αδελφές της ανεβαίνουν στο βουνό για να κλάψουν την ψυχή, που την νόμισαν πια χαμένη για πάντα. Στους θρήνους τους αποκρίνεται η φωνή της ίδιας της ψυχής που τους καλεί κοντά της. Σε λίγο, ταξιδεμένες και αυτές από το ζέφυρο, βρίσκονται μέσα στο παλάτι. Η χαρά τους είναι ανίποτη. Όμως, σιγά σιγά αρχίζουν να ζηλεύουν τη τύχη της αδελφής τους και ο φθόνος τους μεγαλώνει ύστερα από κάθε επίσκεψη. Καθώς η ψυχή, εντελώς ανυποψίαστη για τα αισθήματά τους, τις σεργιανίζει μέσα στο παλάτι και τις δείχνει τους αρρύθμιτους θησαυρούς του. Στους γέρους γονείς δεν λένε κουβέντα για τη τύχη της ψυχής. Τους αφήνουν να πιστεύουν πως οι μικρότεροι αδελφοί τους είναι από καιρό πεθαμένοι. Οι φθονερές αδελφές δεν σκέπτονται παρά μόνο πως θα κάνουν κακό στη ψυχή. Δεν σταματούν να τη ρωτούν για τον άντρα της και η ψυχή αναγκάζεται στο τέλος να τους πει ψέματα. Πως τάχα ο άντρας της είναι ένας νέος όμορφος και δυνατός που περνά τη μέρα του πάνω στα βουνά κυνηγώντας. Η ομολογία της ψυχής κάνει να φουντώνει ακόμα πιο πολύ ο φθόνος στα στήθη των αδελφάδων της, γιατί και οι δύο έχουν παντρευτεί γέρους και ανήμπορους βασιλιάδες. Όμως και ο σύντροφος της ψυχής ξέρει τι διαθέσεις έχουν οι κακές αδερφές και σε κάθε ευκαιρία την προειδοποιεί για την ανεπανόρθωτη καταστροφή που θα προκαλέσει η ίδια αν τυχόν παραβεί την εντολή του. Οι αδελφές της ωστόσο επιμένουν να μάθουν λεπτομέρειες και έτσι κάποτε που η ψυχή ξεχάστηκε και είπε πως ο άντρας της είναι κάποιος πλούσιος έμπορος από την κοντινή επαρχία, κάπως μεγάλος στην ηλικία, πέφτουν πάνω της και την αναγκάζουν να παραδεχθεί, μία και η ίδια τους είχε πει πιο παλιά πως τον άντρα της δεν τον έχει δει ποτέ στα μάτια της. Στο τέλος κατορθώνουν να την πείσουν πως αυτός ο άγνωστος άντρας της δεν ήταν παρά το φοβερό φίδι που μνημόνευε η προφητεία του Απόλλωνα. Αν τη φροντίζει, της είπαν, είναι γιατί θέλει να τη φάει, μόλις το παιδί μεγαλώσει στα σπλάχνα της. Ένας μόνος τρόπος υπάρχει να γλιτώσεις από το θάνατο. Μια νύχτα να ανάψει ένα λιχνάρι και να κάψει το κεφάλι του τέρατος. Η ψυχή βασανίστηκε πολύ ώσπου να πάρει την απόφαση, αλλά στο τέλος πίστεψε πως αυτή θα έπρεπε να χτυπήσει πρώτη. Έτσι, όταν έπεσε το σκοτάδι και ο άντρας της πλάγιασε κοντά της και αποκοιμήθηκε βαθιά, σηκώθηκε και άναψε το λιχνάρι. Κάτω όμως από το φως του η ψυχή τα έχασε. Μπροστά της βρισκόταν ο ίδιος ο έρωτας, πιο ωραίος και από ό,τι τον φανταζόταν. Στα πόδια του κρεβατιού ήταν ρηγμένα τα άρματά του, το τόξο, η φαρέτρα και τα βέλη. Η ψυχή πήρε τότε μία σαΐτα και καθώς εργαζόταν πληγώθηκε ελαφρά στο δάχτυλο. Από εκείνη τη στιγμή, χωρίς και η ίδια να καταλάβει, ερωτεύεται παράφορα τον ίδιο τον έρωτα. Μετανιωμένη για την ευπιστία της και την αμυαλιά της,
προσπαθεί να αυτοκτονήσει για να τιμωρήσει τον εαυτό της. Άδικος κόπος. Το μαχαίρι γλιστρά και πέφτει από το χέρι της. Ξαφνικά, μία σταγόνα καυτό λάδι χύνεται από το λιχνάρι και πέφτει επάνω στο γυμνό ώμο του κοιμισμένου Θεού. Ο έρωτας πετιέται επάνω αλαφιασμένος από το πόνο και διαπιστώνει την απιστία της γυναίκας του. Ανοίγει τα φτερά του για να φύγει, μόλις που προφτάνει η ψυχή να πιαστεί από το πόδι του και να ανυψωθεί μαζί του επάνω στα σύννεφα. Ύστερα από λίγο, εξαντλημένη από την κούραση, πέφτει στη γη, χωρίς να σκοτωθεί. Και ο έρωτας όμως κατέβηκε, στάθηκε στην κορφή ενός κοντινού κυπαρισιού και αφού της παραπονέθηκε για την αχαριστία που έδειξε, πέταξε πάλι στα ύψη. Η ψυχή ρίχτηκε από την απελπισία της σε ένα ποτάμι για να πληγεί. Εκείνο όμως τη σήκωσε απαλά επάνω στα νερά και την άφησε πάνω στην πυκνή χλόη της όχθης του. Ο Παν, που βρισκόταν εκεί κοντά, κατάφερε να τη μεταπίσει και να της δώσει θάρρος. Από εκείνη τη στιγμή ένας είναι ο σκοπός της ζωής της: να ξαναβρει τη χαμένη της ευτυχία. Πρώτα όμως πρέπει να τιμωρήσει τις αδερφές της. Στην πρώτη εξομολογείται πως ο έρωτας έφυγε από κοντά της τάχα για να παντρευτεί εκείνη. Δεν χρειάστηκε και μεγάλη προσπάθεια για να πιστεί η φθονερή αδελφή να παραιτήσει τον άντρα της, λέγοντάς του πως τάχα πέθαναν οι γονείς της, να ανέβει στο βουνό και να γκρεμιστεί στα βράχια, πιστεύοντας πως την τελευταία στιγμή πως θα τη σηκώσει, όπως και την άλλη φορά ο Ζέφυρος. Με τον ίδιο τρόπο σκοτώνεται και η δεύτερη. Ύστερα από τη τιμωρία τους, η ψυχή ξεκινάει να βρει τον έρωτα. Άδικα όμως παραδέρνει σε στεριές και θάλασσες. Οι θεοί την έχουν καταλήψει. Ούτε η Ήρα, ούτε η Δήμητρα, παρόλο που τη συμπονούν, δέχονται να τη βοηθήσουν όταν καταφεύγει στα ιερά τους. Γιατί δεν θέλουν να έρθουν σε σύγκρουση με την Αφροδίτη, που τη μισεί θανάσιμα, επειδή μπόρεσε αυτή, μία θνητή, να ξελογιάσει το γιο της. Τέλος, πηγαίνει στο παλάτι της Αφροδίτης με την ελπίδα πως εκεί θα έβρισκε τον έρωτα, και πέφτει ασυλλόγιστα στα χέρια της. Από καιρό άλλωστε η θεά είχε στείλει τον Ερμή να τη βρει και να την οδηγήσει με το καλό ή με τη βία μπροστά της. Από τη στιγμή αυτή αρχίζουν οι μεγάλες δοκιμασίες για την ψυχή. Δύο έμπιστες δούλες της ζηλότυπης θεάς, η θλίψη και η έγνοια, τη μαστιγώνουν αλίπητα. Άλλη της βγάζει τρίχα τα μαλλιά, η Αφροδίτη η ίδια τη δέρνει και της ξεσκίζει τα ρούχα. Ύστερα την προστάζει μέσα σε λίγες ώρες να διαλέξει από το ένα τεράστιο σωρό καρπούς της γης το κάθε είδος στάρι, παπαρουνόσπορο, κυχρή, ρεβίθια, φακί, κουκιά, κρυθάρι και να το βάλει χωριστά. Η ψυχή καταφέρνει να τα βγάλει πέρα με τη βοήθεια των μυρμηγκιών. Την άλλη μέρα υποχρεώνεται να πάει να βρει και να φέρει το χρυσό μαλλί από τα άγρια πρόβατα του βουνού και ύστερα να κουβαλήσει το νερό από τη πηγή της Στίγας, που τη φυλάνε νύχτα μέρα δράκοι ακίνητοι. Στις επικίνδυνες αυτές αποστολές δεν τις έλειψαν ωστόσο οι παραστάτες. Πρώτα το προφητικό καλάμι που τη συμβούλευε να μαζέψει με την ησυχία της τις τούφες από το μαλλί που άφηναν τα πρόβατα επάνω στα αγκάθια των θάμνων, και ύστερα ο αετός του Δία που γέμισε το κανάτι με το νερό της πηγής. Οι δοκιμασίες όμως και τα βασανά της ψυχής δεν τελειώνουν. Η Αφροδίτη τη στέλνει στο κάτω κόσμο να δανειστεί από την Περσεφόνη την αληφή της ομορφιάς. Μία και η δική της είχε τελειώσει. Και αυτή τη φορά η ψυχή, παίρνοντας κουράγιο από τη δύναμη του πάθους της και έχοντας βοηθό ένα μαγικό πύργο, θα τα καταφέρει. Όχι βέβαια χωρίς δοκιμασίες. Ο πύργος αυτός που είχε ανέβει για να αυτοκτονήσει τη συμβούλευσε πως θα κατέβει στον Άδη και της φανέρωσε το τι είχε να αντιμετωπίσει εκεί. Η ατυχία της όμως
δεν έχει όρια. Μόλις πήρε το βάζο με τη θεϊκή αληφή, θέλησε να δοκιμάσει η ίδια το θαυματουργό φάρμακο, ελπίζοντας πως αν έβαζε λίγη αληφή στο πρόσωπό της, θα γινόταν ακόμα πιο όμορφη και έτσι θα μπορούσε να ξανακερδίσει την αγάπη του έρωτα. Τη στιγμή όμως που άνοιξε το βάζο, ένιωσε να την τυλίγει σαν αποπνικτικός καπνός ο ύπνος και έχασε τις αισθήσεις της. Τα βάσανα της ψυχής βρίσκονται όμως πια στο τέλος τους. Αρκετά είχε δοκιμαστεί. Ο έρωτας, που δεν την είχε ποτέ απολυσμονήσει, κατορθώνει να γλιστρήσει από το δωμάτιο που τον είχε κλειδωμένο η Αφροδίτη, τάχα για να του γιατρέψει την πληγή. Τρέχει και ξανακλειδώνοντας τον ύπνο μέσα στο βάζο, τη συνεφέρνει. Έπειτα κατορθώνει σε ένα συμβούλιο των θεών να καταπραίνει το θυμό της μητέρας του και με τη βοήθεια του Δία, που αντιμετώπιζε με κατανόηση την περιπέτεια του έρωτα και πρωτοστατεί στο μεγάλο γλέντι που στείνεται στον Όλυμπο για να τιμηθεί η γαμήλια ένωση του Θεού με θνητή. Η ψυχή γίνεται επίσημα γυναίκα του και την ίδια ώρα της χαρίζει την αθανασία. Ύστερα από λίγο καιρό φέρνει στον κόσμο το καρπό της αγάπης της με τον έρωτα, την ειδονή. Αυτός είναι ο μύθος του έρωτα και της ψυχής, όπως τον αναφέρει ο Απουλίος, Ρωμαίος συγγραφέας του Δευτέρου μετά Χριστόν αιώνα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.